Τζαμπαρί Πάρκερ στον Παναθηναϊκό, αναφέρουν δημοσιεύματα από χθες και η βαθμολογία μου για τη συγκεκριμένη μεταγραφή είναι 6,5 στα 10 και μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο για να αναλύσουμε και τα θετικά και τα αρνητικά μιας υποτιθέμενης τέτοιας μεταγραφής. Πρόκειται καταρχάς για παίχτη ο οποίος έχει ένα πλήρες επιθετικό πακέτο. Μπορεί να εκτελέσει και μακριά από την μπάλα και είναι πολύ καλός και με αυτή, έχοντας και προσωπική φάση. Επομένως, ένα από τα βασικά του στοιχεία είναι ότι μπορεί να έχει offensive load και να δώσει score από τη θέση των forwards. Επίσης, είναι εξαιρετικό στο transition, κάτι τον οποίο τον καθιστά εξαιρετικό fit με το νέο παίχτη του Παναθηναϊκού, τον TJ Shorts, στη θεωρία πάντα. Τώρα, όσον αφορά την ιεραρχία του παίχτη, προφανώς καταλαβαίνουμε ότι έρχεται για να εντός εισαγωγικών αντικαταστήσει τον Ντίνο Μίτογλου και να τον μετατρέψει ως τον πέμπτο ψηλό των Πρασίνων, ως το τρίτο τεσάρι, παύλα το τρίτο πεντάρι της ομάδας. Αρέσει δεν αρέσει, η μεταγραφή αυτή αν γίνει, αυτό εξυπηρετεί. Πάμε τώρα να δούμε ένα ακόμα θετικό, το οποίο είναι η ευελιξία που δίνει ο συγκεκριμένος παίχτης, καθώς μπορεί να κάνει δίδυμο και με τον Χουάντσο Ερνάν Γκόμες και με τον Τζεντί Οσμάν. Άρα μιλάμε για ένα παίχτη που σου δίνει flexibility στις θέσεις των forwards και στα δίδυμα τα οποία μπορείς να παρουσιάσεις στο παρκέ. Πέραν αυτού όμως, βάλαμε 6,5 στα 10. Και γιατί είναι 6,5 στα 10 και όχι 10 στα 10, γιατί ό,τι περιγράφω μέχρι τώρα είναι για 10, είναι για το αμυντικό του προφίλ, όχι αυτό καθ' αυτό, αλλά συναρτήσει της υπάρχουσας δομής του ρόστερ του Παναθηναϊκού, η οποία πρώτα απ' όλα είναι guard oriented και της λείπει αρκετά το αμυντικό φίλτρο από το σύνολο της ομάδας. Κάτι ακόμα το οποίο βάζω στα ερωτηματικά είναι ότι είναι ένας παίχτης ο οποίος στην Μπαρτσελόνα είχε 27% usage, δηλαδή ήταν ο δεύτερος ο πόλος της ομάδας του, πολλές φορές και ο πρώτος την τελευταία διετία. Στον Παναθηναϊκό θα καλεστεί να είναι ο τρίτος, ο τέταρτος, ο πέμπτος πιθανότατα. Άρα αν έχεις έναν παίχτη στα φτερά όπου θέλει μπάλες, είναι πολύ πιθανό να μην αποδώσει. Ξαναλέω, αστερίσκος αυτός. Το πακέτο του παίχτη είναι αυτό που περιγράψαμε. Γράψτε μου κι εσείς στα σχόλια την άποψή σας για το συγκεκριμένο παίχτη.